πούμε σας ευχαριστούμε που λέει. Ναι. Το σύννεφο έφερε το χιόνι. Κάτσε μάστορα τώρα που πας. Πού πας, Δεν χωράμε. Κάνε όπισθεν. Όχι όπισθεν. Κάνει αυτός, κατεβαίνει, κατέβα. Που το έχω εκεί πέρα, κατέβα, σιγά σιγά. Πες ότι έχει εκεί πάνω. Θα το βρει, Κλείνει με ομίχλια πάνω όμως, Με προσοχή. Αφού κατρακύλησε σε λάθος κατεύθυνση. Δεν κατρακύλησε στο βουνό, έτσι πήγες έτσι. Έτσι δεν κύλαγε, έτσι κύλαγε. Εγώ καλά πήγα και ζαλίστηκα. Οι κατρακύλες αυτά έχουν. Έχουμε και ζαλιστικά μέρη. Δεν πήγε στραβά. Βλέπετε και πάλι προς τα πίσω. Έστρεψες ρε, κατέβαινες προς τα κάτω και έκανες έτσι. Μετά έστρεψες και ξανανέβαινες στο βουνό. Δεν πήγες ευθεία κάτω το βουνό. Θα βρούμε πουθενά να βάλουμε κανένα χιόνια πάνω στα αμάξι μας. Εδώ πέρα. Κοίτα κάτω τι γίνεται. Καλά κάτω δεν μας βλέπω, είμαστε μέσα στο πέπλο θα μπούμε. Κάτω βρέχει. Δεν υπάρχει. Όχι ρε. Κοίτα πως είναι να έχει φωνακρασί. Μάση, τι κάνεις τώρα. Αποθανατίζει. Φωτογραφία. Βίντεο. Εκεί πέρα στην Ομογεννήτρια. Ωραίο πλάνο. Να γεμίσουμε. Εδώ να το γεμίσουμε. Στην Ομογεννήτρια εκεί πέρα στην πλάτη. Εδώ δεν το γεμίσουμε. Και εδώ, ναι. Πρέπει να κατεβαίνουμε. Και τη βρωμιά. Ωραία ήταν. Όλα εκεί να κατακυλάσει έτσι στο βουνό. Να μην σταματάει. Είσαι μέσα στο βίντεο. Μόνο αυτό εδώ. Ναι. Ρε μάθε. Εδώ φυσάει. Προσέχτε. Όπα! Όπα! Καθαράτο. Εδώ έχει πόδι.
χωρίς καρδιά. Μάγωσα! Θανάση, έλα, το σου δίνω. Θανάσης, έλα, σου δίνω. Έλα. Γιατί δεν φοράς τα γάντια, Θανάση? Για να κάνει ζημιά. Πες μας κάτι, μπαμπά. Hello! Hello. Γεμίζω τον ουρανό με χιόνι. Μάλιστα, είναι Μπας σήμερα. και φτάσουμε μέχρι την Πάτρα. Ναι, Να το δώσουμε στους γειτόνους να παίζουν. μάλιστα. Και πόσο είναι σήμερα? 17 Ιανουαρίου. Γιατονιού, πάντως είναι. Ναι, εντάξει. Χρόνια πολλά, κουμπάρε. Άντε, γεια. Άντε, γεια, έλα, πέτα. Επεξεργασία, μιλάμε καλλιτέχνη. Να το δούνε και λίγο μέσα στο χώμα. Τραβάμε και από κοντά τον καλλιτέχνη. Και η άλλη μεριά, η πλημμένη,